βιογραφία του προγόνου του Αντωνίου Σαφτούρη, μια ελαιογραφία σε καμβά, που είναι έργο του ζωγράφου Αριστίδη Βαρούχα, που ολοκληρώθηκε στη Ρώμη το 1913, και είναι η εκλεκτή οικογένεια Νικολόπουλου. Είναι ο κύριος Δημήτρης Νικολόπουλος, ο κύριος Νίκος Νικολόπουλος και ο κύριος Χρήστος Νικολόπουλος, εκλεκτοί γόνοι της οικογένειας, όλοι επιστήμονες διακεκριμένοι, και οι λοιποί απόγονοι βεβαίως του Σαφτούρη, που αποφάσισαν όλοι να δωρήσουν στο μουσείο μας ενίδη Χρυσιδανίου το συγκεκριμένο έργο. Ό,τι λιγότερο μπορώ να κάνω είναι να τους τιμήσω σήμερα πριν ξεκινήσουμε τη μουσική μας βραδιά. Πριν όμως από αυτό θα ήθελα να σας πω δύο λόγια για το ποιος ήταν ο Αντώνιος Σαφτούρης. Είναι το έργο που βλέπετε στο πρόγραμμα αριστερά. Είναι ένα τεράστιο έργο διαστάσεων 1,82x1,18, κοσμεί το χώρο μας. Όποιος μπει κάτω στο χώρο το μουσιακό νομίζω ότι μπαίνει στις Βερσαλίες. Είναι φοβερό το έργο πραγματικά. Καθοριστικό, αμφιβλητικό. Ο Αντώνιος Σαφτούρης λοιπόν ακολούθησε σταδιοδρομία διπλωματικού υπαλλήλου, υπηρετώντας σε διάφορα μέρη στη χώρα μας. Διετέλεσε πρόξενος της Ελλάδας στις Σέρρες κατά τη διάρκεια του Μακεδονικού Αγώνα, διαδραματίζοντας σημαντικό ρόλο στην εξέλιξή του. Πρόξενός μας στην Αλεξάνδρεια ήταν η σημαντική επαφή των Ελλήνων της Αιγύπτου. Γενικός πρόξενος στο Κάιρο το 1912 έως το 1915. Ύπατος αρμοστής της Ανατολικής Θράκης από το 1920 έως το 1921, και στις εκλογές του έτους 1926 εξελέγει βουλευτής Ύδρας. Ήταν ένας από τους 3 βουλευτές που εξέλεγε το νησί μας την περίοδο εκείνη. Ο Αντώνιος Σαφτούρης, όπως σας είπα, είναι απότερος συγγενής των εξαιρετικών παρευρισκόμενων, και συγκεκριμένα είναι αδελφός της προγιαγιάς τους, της Αγγελικής Σαφτούρη. Και η Αγγελική ήταν κόρη του Ανδρέα Σαφτούρη και της Εκατερίνης Κριεζή. Συνεπώς είναι απόγονοι από 2 πολύ σημαντικές οικογένειες, των Σαφτούριδων και των Κριεζίδων. Θα ήθελα να καλέσω τον κύριο Δημήτρη, τον κύριο Χρήστο και τον κύριο Νίκο Νικολόπουλο στη σκηνή εδώ, για να σας απονείμουμε τιμητικά εν είδη ευχαριστειών, ό,τι λιγότερο μπορούμε να κάνουμε. Στον κύριο Δημήτρη Σαφτούρη Νικολόπουλο.